πατρίδα μου, ένα κομμάτι ξερόγονη γη. Πέτρα, παντού πέτρα σπαρμένη. Ο τύπος μου γεμάτος με μνήμες προγόνων. Ήθελα να φύγω, αλλά άλλο και κάποιος με στρώχνε κάπου. Μείνε, μείνε, πού θα πας? Εδώ η γη σου, εδώ η μοίρα σου. Μείνε. Τι ξέρεις από θάλασσα εσύ και από ταξίδια? Έκανα πως άκουγα, αλλά είχα τα αυτιά μου κλειστά. Έτρεχα στο ύψωμα και ρίχνα πέτρες στη σκηνή των βράχων και άκουγα τον ήχο της πτώσης, μάντευα το τέρμα. Εδώ η γη σου, εδώ η μοίρα σου. Πού πας? Κοίτα τις φίλες σου, φτιάξανε σπίτια, σκάψανε κήπους, κάνανε παιδιά. Τι παραπάνω εσύ, γιατί κλείνεις τα μάτια και ονειρεύεσαι πατρίδες? Τι ξέρεις από θάλασσα εσύ? Τίποτα δεν ξέρω, τίποτα. Ξέρω μόνο πως είναι όταν πνίγεται κανείς, πως νιώθει όταν δεν μπορεί να αναπνεύσει, πως είναι όταν ο αέρας δεν φτάνει και χρειάζεται παραπάνω. Μην μιλάς. Είναι επικίνδυνο. Γέρασε τους συγγενείς σου. Χαμογέλα. Πρέπει να φαίνεσαι ευχάριστη. Το κεφάλι ψηλά έξω το στήθος, μην καπουριάζεις. Χαμογέλα. Εδώ είναι η μοίρα σου. Τι ξέρεις από θάλασσα εσύ και από ταξίδια? Τίποτα. Τίποτα δεν ξέρω. Ξέρω μόνο πως είναι όταν ανοίγει μια πόρτα στο φως. Πως είναι όταν σε ένα κλειστό δωμάτιο ανοίγω ένα παράθυρο και βλέπω τον κόσμο. Πώς εκκλούζες ως πάνω? Φαίνεται το στήθος σου προκλητικό και ρίξε κάτι πάνω στους ώμους σου. Προκαλείς. Η πατρίδα μου. Ένα κομμάτι πέτρα. Στέκομαι σαν αγρίμνη πάνω στα βράχια ισορροπώ και βλέπω μακριά τα σύνορα. Μια κόκκινη γραμμή που ενώνει τις πατρίδες. Ανοίγω τα χέρια μου και αναρωτιέμαι που βρίσκονται τα όρια του σώματός μου. 12 η ώρα. Το λεωφορείο ήρθε ακριβώς την ώρα. Πού πας? Εδώ η γη σου, εδώ η μοίρα σου. Στην ταυτότητα το πρόσωπό μου μοιάζει με το πρόσωπο μιας άλλης. Καιρός να μάθω, σκέφτηκα. Και τύλιξα το διαβατήριό μου σε ένα άλυλο σακούλα. Μέσα στην τσέπη μου η φωτογραφία ενός άντρα. Η πλάτη στραμμένη στο φακό. Θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε. Πίσω μου οι πόρτες του πατρικού μου χάσκουν. Ολάνυχτα στόματα πασχίζουν να πούν ανθρώπους να μιλήσουν. Κατηφόρησα τον πέτρι στον δρόμο, σέρνοντας μέσα στα χώματα το μάρμαρο παλτό μου όλα που τα υπάρχοντα. Εκείνος με θαύμασε για το κουράγιο μου, που είχα να αφήσω πίσω μου τόσες μνήμες προγόνων. Χωρίς να λυπηθώ, είδε πως που έμοιαζα. Πας, εδώ η γη σου, εδώ η μοίρα σου. Εκείνος πίστεψε πως ο έρωτας ήταν μια πράξη αδυναμίας. Δεν πρόσεξε τον οδηγό που με κοιτούσε. Δεν πρόσεξε στα μάτια του το φόβο. Ο άντρας με την πλάτη γυρισμένη στο φακό θα μπορούσε να ήταν οποιοδήποτε. Στην αρχή περπατούσαμε αγκαλιά, μετά ξεμακραίναμε. Ο άντρας θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε. Μπροστά στην είσοδο μιας πολυκατοικίας μου έδειξε το υπόγειο. Αυτό είναι το καινούριο σου σπίτι. Άνοιξα το μοναδικό παράθυρο και άκουσα φωνές παιδιών σε μια γλώσσα ξένη. Ψηλά το κεφάλι, μέσα στο στήθος. Τα συναισθήματα πρέπει να κρύβονται. Χαμογέλα. Μάντεψε το χρώμα του ουρανού. Προσπάθησε να θυμηθείς. Έξω το στήθος, μέσα η κοιλιά. Στο μπαρ οι πελάτες προτιμάνε τις άβγαλες της μικρούλης. Ο άντρας που με κοίταξε θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε. Χαμογέλα. Έξω το στήθος, μέσα η κοιλιά, πρέπει να φαίνεσαι ευχάριστη. Ο άντρας με φίλησε στο στόμα. Θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε. Σε αυτή τη χώρα οι Ελλοδαπές ορέφερες έχουν την πλάτη στραμμένη στο φαγό. Θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε. Μην υψώνεις τη φωνή σου. Κρύψε το πρόσωπό σου, φοβίζεις. Μην κοιτάζεις ποτέ τον αντίπαλο στα μάτια.
περίπτωση να αναβάλεις το τέλος για αργότερα. Το μαχαίρι. Να έχεις πάντα το νου σου σε αυτό. Και μην ξεχάσεις το τέλος της πράξης να το πάρεις μαζί σου. Ένας φόνος θα μπορούσε να συμβεί στον οποιοδήποτε. Και αυτή η φωνή θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε. Άκου πόσο θόρυβο κάνει μια πέτρα καθώς πέφτει στη σχισμή ενός βράχου, μαντεύει στο τέρμα της, θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε. Και το τέλος της η σιωπή. Ναι, κυρίως αυτή, η σιωπή, τίποτε άλλο.